Θα μείνουμε στο θέμα. Καλησπερίζω τον συνάδελφό μου και γνωστό αναλυτή της εφημερίδας των Συντακτών, τον Γιώργο Καπόπουλο. Γιώργο, καλησπέρα. Καλησπέρα, Γιώργο. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εγώ που είσαι μαζί μας. Γιώργο Καπόπουλε, βλέπουμε ότι ακόμα και με αυτή την πιθανολόγηση από πλευράς Τσαβούσογλου ότι μπορεί να ανοίξει στο Κάιρο η Τουρκία πρεσβεία, έχουμε άλλη μια ένδειξη της πρόθεσης, να δούμε πού θα πάει, της Τουρκίας να ρίξει γέφυρες με την Αίγυπτο. Ναι. Αυτό μπορεί να αποβεί σε βάρος μας ή όχι? Πιστεύω ότι είναι περισσότερο θόρυβος παρά ουσία, mm-hmm. υπό την έννοια ότι αφού επιχειρείται μια προσέγγιση με την Αίγυπτο, είναι λίγο περίεργο να λες ότι θα αποσταλούν πρέσβεις μετά από μερικούς μήνες, δηλαδή μετά τις εκλογές. Mm-hmm. Η Τουρκία έχει ένα πρόβλημα, η Λιβύη μάλλον, η Αίγυπτος έχει ένα πρόβλημα με την Τουρκία που δεν περιορίζεται στο τουρκο-λιβικό μνημόνιο. Έχει ένα πρόβλημα με την παρουσία της Τουρκίας στη Λιβύη. Που η Λιβύη είναι χώρος επιρροής της Αιγύπτου. Uh-huh. Και οτιδήποτε συμβεί σε μια μουσουλμανική και αραβική χώρα επηρεάζει την Αίγυπτο, επηρεάζει και τις γειτονικές, την Τινησία και Αλγερία. Θεωρείται παρήσακτος λοιπόν η Τουρκία σε μια υπόθεση που αφορά τον αραβικό κόσμο. Uh-huh. Πιστεύω ότι γίνεται θόρυβος χωρίς ουσία. Αν δεν εξασφαλίσει η Αίγυπτος uh-huh. την αποχώρηση της Τουρκίας από τη Λιβύη, κάτι που δεν το βλέπω να γίνεται στο ορατό μέλλον, δεν μπορεί να υπάρξει εξομάλυνση των σχέσεων με την Τουρκία. Τώρα, να δούμε λίγο τις υπόλοιπες κινήσεις της Τουρκίας. Κάτι φαίνεται πως ψήνεται σε σχέση με τη Δαμασκό. Ναι. Θα γίνει μια συνάντηση μάλλον Άσαντ-Ερντογάν. Θα ξαναβρούνε την παλιά τους φιλία. Ναι. Θυμίζω, Γιώργο, ότι πριν από το 2011 ο Άσαντ και η γυναίκα του έκαναν διακοπές με το ζεύγος Ερντογάν στην Αντάλια mm-hmm. και αποκαλούσε τον Άσαντ Καρντάσι, αδερφό του, ο Ερντογάν. Ναι. Υπάρχει λοιπόν δηλαδή ένα παρελθόν στο οποίο μπορούν και οι δύο, γιατί στη Μέση Ανατολή δεν υπάρχουν οι λεπτότητες και οι ευαισθησίες της δυτικής παράδοσης. Τα πράγματα είναι ομά. Αφού το συμφέρον επιβάλλει να ξανασυναντήσω τον Άσαντ, θα τον συναντήσω. Τι μπορεί να προσφέρει ο Άσαντ στον Ερντογάν? Να προσφέρει τον έλεγχο των συνόρων με την Τουρκία, της Συρίας και με τον Συριακό στρατό, να είναι ο εγγυητής ότι δεν θα υπάρξει από κουρδικής πλευράς απειλή για την νοτιοανατολική Τουρκία. Ο Άσαντ όμως πώς θα δεχτεί κάτι τέτοιο ενώσο καπνίζουν τα μέρη τα οποία βομβάρδισαν οι Τούρκοι στη Συρία? Είναι αυτονόητο ότι ναι. ο Άσαντ θα ζητήσει ένα υψηλότατο τίμημα. Ποιο ναι. είναι το υψηλότατο τίμημα? Αν θες να σε προστατεύσω από το συριακό περακλάδι του PKK, γιατί περί αυτού πρόκειται, το PYD-YBG, ναι. τότε θα ελέγχω τα σύνορα με την Τουρκία mm-hmm. για να μην περνούν οι Κούρδοι, αλλά εσύ θα φύγεις από τη Συρία, θα φύγεις ναι. από το Αφρίν, θα φύγεις από το Ιντλίμπ. Και εδώ έχουμε μια περίεργη κατάσταση με τον Ερντογάν στην ουσία να συγκλίνει με τη Ρωσία και με τον Άσαντ σε αυτή τη σύγκρουση που συμβαίνει στην περιοχή και τις Ηνωμένες Πολιτείες να έχουν ένα δίλημα, να παραμείνουν μόνοι τους οι λίγες εκατοντάδες στρατιώτες που έχουν στη βορειοανατολική Συρία ξεκρέμαστοι και ενώ θα πιέζονται και από τη Μόσχα και από τη Δαμασκό να φύγουν mm-hmm. ή να φύγουν και να δώσουν την εικόνα ενός δεύτερου Αφγανιστάν ναι. εγκαταλείποντας και τους Κούρδους mm-hmm. της Συρίας αλλά και χάνοντας το κύρος πλέον στον ευρύτερο αραβικό και μουσουλμανικό χώρο. Από ό,τι καταλαβαίνω, Γιώργο, αν καταλαβαίνω λάθος με διορθώνεις, εάν ο Ερντογάν με τον Άσαντ τα βρουν και ο Ερντογάν προσφέρει αυτή τη διευκόλυνση, αυτό θα σημαίνει ότι παγιώνεται ο ρόλος της Ρωσίας στη Συρία. Ακριβώς, και υφίσταται ένα τεράστιο πλήγμα ο ρόλος των Ηνωμένων Πολιτειών. Ναι. Δηλαδή θα μείνουν μόνοι τους οι Ηνωμένες Πολιτείες και mm-hmm. ή θα ρισκάρουν μία σύγκρουση με τις Συριακές και με τις Τουρκικές δυνάμεις ή θα αποχωρήσουν όπως το Αφγανιστάν ναι. αφήνοντας τους συμμάχους τους έκθετους. Σου θυμίζω ότι δύο φορές ο Τραμπ το 2018 και το 2019 όταν απειλούσε ο Ερντογάν με χερσαία εισβολή στη Συρία ναι. είχε πει ο Τραμπ ότι θα φύγουμε και του ματέωσαν την αναχώρηση οι μηχανισμοί. Η CIA, το Πεντάγωνο, το State Department και ειδικά οι υπουργοί εξωτερικών Τίλερσον και Πομπέο. Ναι. Τώρα,
Αν δούμε λοιπόν την Ανατολική Μεσόγειο ως μια σκακέρα, τώρα που περιγράψαμε τις κινήσεις των μεγάλων και των μεσαίων, όλα αυτά εμάς σε ποιο βαθμό μας αφορούν, εμείς ως ποιον τι κάνουμε ή πού πρέπει να κινηθούμε, Γιώργο Καπόπουλε? Καταρχήν να δούμε πώς μας βλέπουν οι αντίπαλοι, ναι, πώς μας βλέπει η άλλη πλευρά. Είναι φανερό ότι εδώ και αρκετούς μήνες ο Ερντογάν έχει συνδέσει όλη την γκάμα, όλο το φάσμα των ελληνικο-τουρκικών εκκρεμωτήτων, mm-hmm, όπως τις αντιλαμβάνεται η Τουρκία, έτσι, με τις τουρκοαμερικανικές σχέσεις. Όποτε έχει κάποιο πρόβλημα στη σκληρή διαπραγμάτευση την παρασκηνιακή που γίνεται με τις Ηνωμένες Πολιτείες, ανεβάζει τους τόνους με την Ελλάδα. Στο αφήγημά του έχει μπει και μια νέα παράγραφος που λέει ότι η Ελλάδα είναι πιόνι των Αμερικανών, mm-hmm, δεν έχει δική της βούληση, και κάνει μια συνειρμική παρομοίωση με το ρόλο του ελληνικού στρατού στη Μικρά Ασία το 1919 και 20, όταν η Ελλάδα εξυπηρετούσε και την πολιτική της Μεγάλης Βρετανίας στην ευρύτερη Μέση Ανατολή. Mm-hmm. Ξυπνάει δηλαδή μνήμες αντιμπεριαλιστικές, εθνικοπατριωτικές. Είναι πολλαπλής χρησιμότητας αυτό το οποίο κάνει. Δεν πιστεύω, κοίταξε να δεις, αφού η Τουρκία έχει πέραν από αυτούς τους ελιγμούς σαν στόχο να τα βρει με τις Ηνωμένες Πολιτείες, mm-hmm, δεν πιστεύω ότι θα σχεδιάσει να διαβεί τον Οροβίκονα, να δημιουργήσει δηλαδή σχεδιασμένο θερμό επεισόδιο με την Ελλάδα. Όμως, οι ελεγχόμενες κρίσεις έχουν ένα πρόβλημα ότι πολλές φορές γίνονται ανεξέλεγκτες και ξεφεύγουν από τον έλεγχο. Δηλαδή θυμόμαστε όλοι το καλοκαίρι του 2020 την τουρκική φρεγάτα και την ελληνική φρεγάτα Νικηφόρος Φωκάς, αν θυμάμαι καλά. Ναι, ναι. Την περίφημη επακούμβηση. Λίγο έλειψε να κοπεί στα δύο η τουρκική φρεγάτα. Ναι. Έτσι δεν είναι? Όμως το γεγονός ότι η Τουρκία θέλει να βρεθεί σε τροχιά προσέγγιση με τις Ηνωμένες Πολιτείες και ταυτοχρόνως με αυτή τη διευθέτηση που ψήνεται τέλος πάντων στη Συρία βοηθάει να παγιώσει η Ρωσία το ρόλο στη Συρία, πώς αυτά τα δύο κουμπώνουν, εκτός εάν απλώς θα πουλήσει πάρα πολύ ακριβά το να παραμείνει στη Δύση, δεν ξέρω. Ναι, αλλά το κόστος είναι απαγορευτικό για τις Ηνωμένες Πολιτείες, δηλαδή μετά το Αφγανιστάν, ναι, όπου θύμισε Βιετνάμ, όπου έφευγαν κακήν κακώς από το αεροδρόμιο της Καμπούλ ταπεινωμένοι οι Αμερικανοί και οι Νατοϊκοί συμμαχοί τους, mm-hmm, μια δεύτερη εγκατάλειψη συμμάχου στη Μέση Ανατολή και αυτή τη φορά των Κούρδων θα τσακίσει το κύρος των Ηνωμένων Πολιτειών, όχι μόνο στους Κούρδους της Συρίας, αλλά στους Τούρκους, στους Κούρδους του Βόρειου Ιράκ, mm-hmm, και θα μειωθεί η επιρροή της Τουρκίας στους Κούρδους του Ιράν, της Ηνωμένων Πολιτειών, στους Κούρδους του Ιράν. Η επόμενη κίνηση στη σκακέρα της ηγεσίας των Κούρδων της Συρίας θα είναι να επιδιώξουν να τα βρουν προληπτικά με τη Δαμασκό και με τη Μόσχα, ώστε να αποσπάσουν εγγυήσεις, ναι, ότι θα διατηρήσουν μια αυτονομία στο πλαίσιο της Συρίας, η οποία θα ελέγχεται πλέον πλήρως από το καθεστώς Άσαντ. Σε αντίθεση με τις Ηνωμένες Πολιτείες που το 2021 εγκατέλειψαν το Αφγανιστάν και τώρα πιέζονται να εγκαταλείψουν τη Συρία, ναι, η Ρωσία δίνει το αντίθετο στίγμα του πιστού συμμάχου που στάθηκε στο καθεστώς Άσαντ όταν αυτό ήταν απομονωμένο και όταν οι τζιχαντιστές ήταν στα προάστια της Δαμασκού, mm-hmm, που με την επέμβασή της το 2015 η Ρωσία ανέτρεψε τους συσχετισμούς στην περιοχή και χάρισε νίκη στον Άσαντ. Επίσης, το ρόλο της Ρωσίας στη Συρία τον θέλει και το Ισραήλ. Γιατί αν δεν είναι η Συρία, αν δεν είναι η Ρωσία, θα είναι το Ιράν. Και όπως καταλαβαίνεις, αν είσαι Ισραηλινός και θα σου το δίλημα, ποιον θέλεις στα σύνορά σου με τη Συρία, ναι, τη Ρωσία ή το Ιράν, η απάντηση είναι αυτονόητη. Τώρα να περάσουμε λίγο και στα της Ευρώπης. Μπορεί ως πρώτη εικόνα, με μια πρώτη ματιά, να βλέπει κανείς αυτό που λέμε Δύση εναντίον Ρωσίας. Ωστόσο ταυτοχρόνως από τότε που ξεκίνησε το Ουκρανικό, η ρωσική εισβολή εν πάση περιπτώσει, είδαμε ότι ουσιαστικά η Αμερική έχει εξαπολύσει έναν εμπορικό πόλεμο με φοροαπαλλαγές, με πολύ γενναία οικονομικά μέτρα, 369 δις δολάρια αν δεν απατώμε. Αυτό επί της ουσίας αποτελεί μαγνήτη για να φύγουν ευρωπαϊκές επιχειρήσεις και να πάνε στην Αμερική. Βεβαίως. Έχει ανοίξει μια σοβαρή κουβέντα και στη Γαλλία και στη Γερμανία για τον κίνδυνο αποβιομηχάνησης των χωρών αυτών. Βίας αποβιομηχάνησης. Αποβιομηχάνησης.
αυτό όλο το πράγμα η Ευρώπη μπορεί να το διαχειριστεί? Ρωτάω έναν άνθρωπο ο οποίος εδώ και πάρα πολλά χρόνια λέει ότι είναι λάθος η θεωρία ότι οι κρίσεις ενώνουν την Ευρώπη και αν εξαιρέσουμε την πανδημία δεν έχει πέσει και έξω εδώ που τα λέμε. Μα υπάρχει ένα, εδώ υπάρχει ένα παράδοξο. Το 2003, την άνοιξη, όταν ο Μπούς ιός ετοίμαζε την εισβολή στο Ιράκ, ο Σρέντερ, καγκελάριος της Γερμανίας τότε, και ο Σιράκ, πρόεδρος της Γαλλίας, αντετάχθησαν με τοπικά στην αμερικανική εξωτερική πολιτική και έκαναν κάτι άλλο. Εγγενίασαν τριμερείς συναντήσεις με τον Πούτιν. Πούτιν, Σρέντερ και Σιράκ, αν το θυμάσαι, συνεδρίαζαν κάθε δύο μήνες σε επίπεδο κορυφής. Όπου ήταν ο εφιάλτης των Αμερικανών αυτή η σύγκληση. Ναι. Ο μέγας θεωρητικός της βρετανικής γεωπολιτικής, ο Χάρολντ Μακίντερ, είχε πει στις αρχές του 20ου αιώνα ότι αν συγκλίνει μια Ευρώπη υπό την ηγεσία της Γερμανίας με τη τζαρική Ρωσία, τότε αυτό το δίδυμο θα κυριαρχήσει τον κόσμο. Ο εφιάλτης λοιπόν των Αμερικανών ήταν και είναι να τα βρει η Ευρώπη με τη Ρωσία. Ναι. Ο πρώτος στην ιστορία γενικός γραμματέας του ΝΑΤΟ, ο Βρετανός διπλωμάτης Λόρδος Ισμέη, είχε δώσει το 1950 Γιώργο έναν ορισμό του ΝΑΤΟ. Είπε, το ΝΑΤΟ υπάρχει. Ένα, για να κρατάει τους Αμερικανούς μέσα, εμπλεκομένους στην Ευρώπη. Δύο, για να κρατάει τους Ρώσους στην απέξω. Και τρία, για να κρατάει τη Γερμανία κάτω. Νομίζω ότι ήταν προφητικός. Και αν θέλουμε να δούμε την ευρύτερη εικόνα, ναι, ο μεγάλος ηττημένος ήδη πριν τελειώσει ο πόλεμος στην Ουκρανία είναι η Γερμανία. Ναι. Αυτός που πληρώνει το κόστος αυτή τη στιγμή της αμερικανικής πολιτικής είναι η Γερμανία. Τι χάνει η Γερμανία? Χάνει τη φτηνή και σίγουρη ενέργεια από τη Ρωσία. Υποχρεώνεται να κάνει υπέρογγες αμυντικές δαπάνες που τις επιβάλλουν οι Αμερικανοί, οι οποίοι επενδύουν και στην Πολωνία, η οποία σε λίγα χρόνια θα είναι και αυτή στρατιωτική υπερδύναμη. Και πιέζονται οι Γερμανοί να περιορίσουν τις συναλλαγές τους με την Κίνα και τις κινέζικες επενδύσεις. Δηλαδή, ό,τι είχε αποτελέσει τον συνδυασμό, το κοκτέιλ που έδινε στην Γερμανία το προβάδισμα υπεροχής, το κατεδαφίζουν. Όταν, τότε, στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο υπήρχαν δύο πτέρυγες στην κυβέρνηση Ρούσβελτ για το τι θα κάνει η Αμερική με τη Γερμανία μετά τον πόλεμο. Η μία έλεγε να ανασυγκροτηθεί η Γερμανία ως προπύργιο κατά του κομμουνισμού και του σοβιετικού επεκτατισμού. Ναι. Η δεύτερη, που την είχε ένας πολύ κοντινός σύμβουλος του Ρούσβελτ, ο Μόργκενταου, ήταν να γίνει αποβιομηχάνηση στη Γερμανία και να γίνει η Γερμανία μια αγροτική χώρα με ποιμενικό χαρακτήρα. Βλέπουμε λοιπόν το φάντασμα του Μόργκενταου να πλανάται πάνω από το Βερολίνο. Μάλιστα, για να δούμε. Ενδιαφέροντες καιροί είναι αυτοί που ζούμε πάντως. Γιώργο Καπόπουλε, σε ευχαριστώ. Άμα θέλει να σε καταραστεί ένας Κινέζος, σου εύχεται να ζήσεις σε μια πολύ ενδιαφέρουσα εποχή. Ναι, είναι αμφίσιμο η αλήθεια αυτό, όντως. Γιώργο Καπόπουλε, σε ευχαριστώ θερμά για τον χρόνο και τις επισημάνσεις σου. Να είσαι καλά. Για την πρόσκληση. Καλό βράδυ.